Ξέρουμε πως πολλά γεγονότα συμβαίνουν στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τώρα έχει ήδη περάσει ένας χρόνος και πάμε για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όλοι ξέρουν ότι τα κρυσφύγετα των Ιαπωνέζων είναι πολλά και κρύβουν θησαυρούς. Με το ρεπόρτερ Γιάννη Κατσαβριλίδη εξερευνούμε ένα από αυτά τα κρυσφύγετα. Δεν υπάρχει τίποτα το ασυνήθιστο και είναι όλα κανονικά, σαν ένα ξενοδοχείο της Αμερικής. Βλέπουμε εδώ στη βιβλιοθήκη ότι υπάρχει κάτι μυστικό. Δεν υπάρχει τίποτα δυστυχώς. Τίποτα. Κανένα σημάδι. Κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Να, ορίστε. Τίποτα δεν υπάρχει. Όλα ψεύτικα. Κάτσε, κάποιος μιλάει. Κάμεραμαν, σταμάτα αν είσαι εσύ. Αν είσαι εσύ, πας σταμάτα, τραβάμε ρεπορτάζ. Μάλλον όχι. Ποιος είναι εκεί? Όχι! Κι άλλος Ιαπωνέζος! Όχι! Έρχεται κοντά! Όχι! Μην πυροβολήσεις, Ιαπωνέζε! Είμαστε φίλοι! Έλα, είμαστε φίλοι! Είμαστε φίλοι! Είσαι Ιαπωνέζος! Όχι, εγώ είμαι Αμερικάνος! Αχ, θα με πυροβολήσει! Ζητώ άμεση βοήθεια από τη βάση 5! Άμεση βοήθεια από τη βάση 5! κι άλλο! Όχι! Ήρθε κι άλλος! Βοήθεια! Άμεση βοήθεια από τη βάση 5! Έχω πυροβοληθεί! Έχω πυροβοληθεί! Άμεση βοήθεια από τη βάση 5! Έρχονται οι φίλοι! Είσαι πεθαμένος τώρα! Είσαι πεθαμένος πάνω στο κρεβάτι, είδα! Πέθανε! Ωραία! Πρέπει να φύγουμε τώρα από εδώ. Γεια σας και πάλι. Φίλιππος Ιωαννίδης.